Εργαζόμενε, ζητάς αυτά τα 1.000 ευρώ καθαρά στο χέρι και νομίζω στην επιχείρηση κοστίζεις μόνο 1.000. Επιχειρηματία, νομίζω ότι και εσύ θα πληρώσεις αυτά. Συν κάτι ψηλά. Πολύ μεγάλο λάθος. Είστε και οι δύο εκτός πραγματικότητας. Για να μπουν 1.000 ευρώ καθαρά σε μία τσέπη, το κόστος στην επιχείρηση από το ταμείο θα βγουν 2.000 ευρώ κάθε μήνα. Κάνε ένα follow και αν έχεις διαφωνία ή συμφωνείς, σε περιμένω στα σχόλια. Μάλλον όλοι θα διαφωνήσετε, αλλά θα σας το εξηγήσω παρακάτω. Πάμε να δούμε λίγο τη διαδρομή του χρήματος. Για έναν άγαμο χωρίς παιδιά, τα μαθηματικά είναι αμήλικτα. Για να πάρεις στο χέρι 1.000 ευρώ, το κόστος στην επιχείρηση είναι συν 275 ευρώ τα μεικτά του. Καθαρά στο χέρι 1.000 ευρώ, τα μεικτά εκτοξεύονται στα 1.275 ευρώ. Τα έξτρα 275 ευρώ είναι αυτά που βγάζει ο εργαζόμενος, αλλά τα κρατάει το κράτος για τις δικές του εισφορές. Κόστος εργοδότη. Βάλε τώρα για τις εργοδοτικές εισφορές, το κόστος πάει στα 1.559 ευρώ το μήνα. Και το χειρότερο είναι ότι δεν τα παίρνει ο εργαζόμενος. Αλλά η παγίδα είναι αλλού. Τα πάντα κρύβονται στο χρόνο. Με τα δώρα και το επίδομα αδείας, το κόστος για την επιχείρηση είναι 14 μισθοί. Σύνολο 21.826 ευρώ το χρόνο. Αν το διαιρέσουμε με τους 11 μήνες που δουλεύει πραγματικά ο εργαζόμενος, μάντεψε πόσο πάει το ποσό. 1.984 ευρώ σε πραγματικό κόστος. Σχεδόν τα διπλά από ό,τι παίρνει πραγματικά ο εργαζόμενος. Ο άνθρωπος είναι το πιο ακριβό asset στην επιχείρησή σου. Όταν το βάζεις να κάνει μόνο λάντζα χωρίς ποιοτική δουλειά, δεν καίς μόνο χρόνο, καίς και 2.000 το μήνα. Στήσει συστήματα για να αξίζει τα λεφτά του. Είμαι ο Στέλιος Ελευθεριάδης και στέλνω υποδομές. Γιατί οι άνθρωποι νομίζουν ότι τα συστήματα γνωρίζουν. Δείτε στο επόμενο βίντεο την παγίδα του τζίρου. Γιατί μπορεί να κάνεις εκατομμύρια, αλλά στο τέλος να μπαίνεις και μέσα. Άντζελα, πάρτε 1.000 ευρώ που είπαμε και το βίντεο, και εγώ πάω τα υπόλοιπα να δώσω στην εφορία και στο ΕΦΚΑ.